σκαπηλιά κουβέντες και στα βαμμένα βλέμματα γκρεμός για τους λεβέντες. Του μήλου τα κόμματα όλοι οι πελάδες και τα κορίτσια τα παλιά αφόρηδες μανάδες. Ανοίγει το ζεστό ψωμί αγνώστρια τα φιλένιος, ανοίγει και μια φυλακή να βγει ο δικασμένος. Τα βήματα, τα τρίματα του δρόμου κατακάδει της αγοράς τα κρίματα του έρωτα τα πάθη. Του αντίχειρα το μαύρο μονοπάτι και στην πλατεία του χωριού οι εκβολές του Εφράτη. Κάτω από φύλλα κίτρινα κοιμούνται καπετάνοι κι αυτό που θες περίσσευε αύριο δεν θα φτάνει. Κοιμούνται καπετάνοι κι αυτό που χτες περίσσευε αύριο δεν θα φτάνει. Γεια σας ρε κοπέλια! Καλώς σας μίξαμε και σήμερα. 17 Αυγούστου λοιπόν ήρθαμε να πάρουμε τη ρεβάνς, έτσι. Βέβαια όχι με μαγιά, ένα ευχαριστώ το λέω εγώ προσωπικά γιατί ξέρετε η τρέλα είναι μεγάλη και δεν είμαστε για πολλά.